Hello to my fans. Δεν χρειάζεται να είσαι όλη μέρα πάνω τα charts για να πετύχεις τα crypto. Αν έχεις μια σταθερή ρουτίνα, λίγο χρόνο μέσα στη εβδομάδα σου αρκεί για να έχεις ένα ξεκάθαρο πλάνο και σταθερά αποτελέσματα. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί σήμερα θα σου δείξω βήμα-βήμα πώς θα το πετύχεις. Στο σημερινό βίντεο θα μάθεις πώς να οργανώσεις τη ρουτίνα σου γύρω από τα crypto, γύρω από την αγορά, ποια εργαλεία να χρησιμοποιήσεις και πώς να αξιολογήσεις τα trade σου με απλό και βασικό τρόπο. Προτού να συνεχίσουμε, θα ήθελα να σας ξεκαθαρίσω κάτι πολύ βασικό, ότι οι υποστηρικτές σε αυτό το βίντεο δεν αποτελεί χρηματοοικονομική συμβουλή. Αποτελεί απλά την προσωπική μου εμπειρία. Πάντα να κάνετε δική σας έρευνα και να επενδύετε με σύνεση. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε τη Δευτέρα. Η Δευτέρα είναι η μέρα που κάνεις refresh στον εγκέφαλό σου, ξεχνάς τι έγινε την προηγούμενη εβδομάδα, αν είσαι κερδισμένος ή χαμένος και βάζεις νέους στόχους. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι το εξής. Ανοίγεις την πλατφόρμα στην οποία έχεις κάνει εγγραφή, Bybit, BingX, Binance, δεν έχει σημασία. Έπειτα, παρακολουθείς τα βασικά coins, Bitcoin, Ethereum, Solana, για να δεις τη συνολική τάση. Μετά, κοιτάς τα βασικά νέα. Πρέπει να γνωρίζεις τι νέα έχουμε αυτή τη βδομάδα και τι μας περιμένει. Δεν χρειάζεται να πεις σε βαθιά ανάλυση. Χρειάζεται απλά να ξέρεις αν βρίσκεσαι σε uptrend, σε downtrend ή σε consolidation. Από τη στιγμή που έχεις σκοπό να κάνεις τέτοια trades μέσα στη βδομάδα, πρέπει να γνωρίζεις σε τι τάση κινείσαι. Μετά, πάμε στην Τετάρτη. Η Τετάρτη είναι η μέρα που αξιολογείς την απόδοσή σου. Κοιτάς τα trades σου και βλέπεις αν κάνεις spot trading, αν έκανες κάποια πιστική κίνηση ή αν θα έκανες κάτι διαφορετικά. Αν όχι, τότε απλά ή μπορείς να κλείσεις το trade σου σε χασούρα ή απλά να περιμένεις πώς θα κινηθεί η εβδομάδα. Αν πάλι κάνεις copy trading, τότε μπες στο dashboard σου και παρακολουθείς το trader τον οποίο ακολουθείς. Πώς θα πάει την εβδομάδα, αν έκανες κάποια πιστική κίνηση, αρισκάρει πάρα πολύ και απλά πάντα να είσαι ευέλικτος. Δηλαδή, αν ο trader σου δεν τα πάει καλά μέσα στη βδομάδα, φυσικά δεν τον αλλάζεις, περιμένεις να δεις αν αυτό γίνεται συνεχόμενα. Αν πάλι τα πάει πολύ καλά, περιμένεις να δεις αν αυτή η απόδοση διατηρηθεί μέσα στη διάρκεια του χρόνου. Είναι επίσης πολύ σημαντικό να καταγράφεις σε ένα αρχείο Excel τι γίνεται. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να γράφεις παραγράφους ή κεφάλαια ολόκληρα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να γράφεις bullets του τύπου συν 2% στο Bitcoin, συν 1,5% στο Ethereum, μείον 1,5% στο Solana και ούτω καθεξής. Και το copy trader σου μπορείς να γράψεις το εξής. Σωστό risk management, καλή απόδοση και γενικά να καταγράψεις στατιστικά του trader μέσα στη βδομάδα. Όπως σας έχω δείξει και στα προηγούμενα βίντεο, υπάρχουν στατιστικά τα οποία δείχνουν πώς θα πήγε ο trader σου στις 7 ημέρες, δηλαδή στη μια εβδομάδα, πώς θα πήγε στις 30 μέρες, πώς θα πήγε στις 180 μέρες και ούτω καθεξής. Οπότε καταγράφει τα στατιστικά του και τα συγκρίνεις εβδομάδα με την εβδομάδα ή μήνα με τον μήνα. Πάμε λοιπόν στην Κυριακή. Ίσως την πιο σημαντική ημέρα της εβδομάδας. Η Κυριακή είναι η μέρα στην οποία κάνεις τον απολογισμό της εβδομάδας και είναι η προετοιμασία της επόμενης. Αφιέρωσε 20 λεπτά μέσα στη μέρα σου για να δεις το εξής. Αν ήσουν πειθαρχημένος στο πλάνο σου, αν αγόρασες από φόμο και αν έβαλες stop loss εκεί που έπρεπε. Αν τα έκανες όλα αυτά, τότε μπράβο σου. Συνέχισε έτσι. Αν δεν τα έκανες, τότε σημείωσε τι πήγε λάθος. Έπειτα, προετοιμάσου την επόμενη εβδομάδα. Γράψε τα coin τα οποία σε ενδιαφέρουν και όρισε ένα νέο budget το οποίο θα χρησιμοποιήσει αυτή τη εβδομάδα την οποία έρχεται. Έτσι, η διαδικασία σου γίνεται ρουτίνα και σε απαλλάσσει από το άγχος. Αν θες να κάνεις το πλάνο σου πιο αποτελεσματικό, τότε χρησιμοποιείς ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιεί κάθε επενδυτής. Το TradingView. Το TradingView είναι μια πλατφόρμα η οποία σου επιτρέπει να κάνεις την ανάλυση σου. Σου δείχνει charts σε διάφορα time frames και έτσι μπορείς να ελέγχεις μακροπρόθεσμα ή βραχυπρόθεσμα σε τι τάση βρίσκεται η αγορά. Και το πιο σημαντικό, να κρατάς το mindset το οποίο πρέπει. Δηλαδή, να μην κυνηγάς το γρήγορο κέρδος. Η συνέπεια είναι αυτή που φέρει τα χρήματα. Λίγη ώρα μέσα στη βδομάδα είναι αρκετή, αρκεί να είσαι συγκεντρωμένος και να έχεις μια ξεκάθαρη διαδικασία την οποία ακολουθείς. Λοιπόν, ας συνοψίσουμε. Τη Δευτέρα γίνεται ο έλεγχος της αγοράς και η ενημέρωση. Την Τετάρτη γίνεται η αξιολόγηση των trades. Spot, η copy δεν έχει σημασία ότι εσύ ακολουθείς. Και την Κυριακή γίνεται ο απολογισμός και η προετοιμασία της επόμενης εβδομάδας. Αν το τηρείς αυτό, μέσα σε λίγες εβδομάδες θα έχεις αποκτήσει μία ροή, αυτοπεποίθηση και θα ξέρεις με σιγουριά πού πας. Αν θες και εσύ να μάθεις πώς να βγάλεις τον δικό σου πλάνο, τότε στείλω ένα προσωπικό μου μήνυμα στο Instagram, ώστε να σε βοηθήσω να βγάλεις το δικό σου κρυπτοπλάνο με βάση τους στόχους και το budget σου. Τα λέμε στο επόμενο. Peace out.